πρώτο πέναλτι για τους Βαβαρούς. Ο Αλάμπα εύστοχος, 1-0 η Bayern. Είστε φυσικούς σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού. Ο αριστερός μπακ της Bayern. Εδώ σκοράρει κιόλας από το σημείο του πέναλτι. Και ο Νταβίτ Λουίς ετοιμάζεται να εκτελέσει για την Chelsea το πρώτο πέναλτι. Αντίπαλο τον Νόιερ. Στην κανονική διάρκεια δεν μπόρεσε να τον νικήσει. Θα δούμε τώρα. Εύστοχος. 1-1 και το πανηγυρίζει ο Νταβίτ Λουίς. Πολύ καλή εκτέλεση. Γιατί πολύ απλά αυτό που έλεγε στην κανονική διάρκεια Ιωσήφ ότι έχει και εξαιρετική κατάρτιση. Άπτεσαι. Πολλά γκολ από στημένες μπάλες από φάουλ ο Νταβίτ Λουίς με την Chelsea. Το Τόνι Κρος. Απέναντι από τον Πέτρ Τσεκ. Κρος εκτελεί, 2-1 η Bayern. Ο Όσκαρ δεν κατάφερε να νικήσει τον Νόιερ σε μια πολύ σπουδαία στιγμή στο δεύτερο χρόνο της κανονικής διάρκειας του αγώνα. Να δούμε τώρα. Ο Βραζιλιάνος εκτελεί, λίγο έλειψε να πιάσει την μπάλα ο Νόιερ, να αποκρούσει. Ήταν αρκετά ψηλά, καλοεκτελεσμένο και αυτό το πέναλτι, 2-2. Απειλήθηκε και σταμάτησε λίγο τον εκτελέσει ο Όσκαρ. Ο Νόιερ φώναξε, αλλά το 2-2 είναι γεγονός. Για να δούμε αν η Bayern θα καταφέρει να διατηρήσει το προβάδισμα. 3-2 με τον Φίλιπ Λάμ να είναι εύστοχος. Τώρα η πίεση ξανά στην Chelsea. Με το δικό της αρχηγό, τον Φρανκ Λάμπαρντ, πολύπειρος, σπεσιαλίστας στα πέναλτι. Να δούμε αν θα φανεί αυτό και εδώ. Πράγματι, 3-3. Καλή εκτέλεση στην άλλη γωνία Νόιερ. Ισοφαρίζει εκ νέου η Chelsea να πανηγυρίζει. Ο αρχηγός της, ο Φρανκ Λάμπαρντ. Φρανκ Ριβερί. Το Πέτρ Τσεκ. Γάλλος εκτελεί, 4-3 η Bayern. Μεγάλος πρωταγωνιστής, στην κανονική διάρκεια του αγώνα, στην παράταση, εύστοχος και στα πέναλτι. Ashley Cole. Αριστεροπόδαρος. Ροκάρι και μέσα. Ησυχία του λέει. Να δείτε τι τα κάνει. Από την ειδική του καρδιά. Πώς το κάνει. Πρέπει να ακόμη ξανασπάσιμο σε την μπάλα. Το αποτέλεσμα είναι ίδιο, 4-4. Συνεχίζουν οι δύο ομάδες ισόπαλες.
Εντάξει, 10 minuta είναι το ίδιο. Το πέμπτο πέναλτι για την Bayern, ετοιμάζεται να το εκτελέσει ο Σακίρι. Ο Σακίρι παίρνει φόρα, ο Τσέχ βρίσκει Μαλάκα, τι έκανε. Καταλήγει στα δίκτυα. Το πούσε. Α, κοκάκι, τέλος. Τσίπρα. Αλάσκαξε είναι. Τον Νόγερ. Η Bayern καταφέρει το τίτλο. Τι είπα αυτό τα κοκάκι, το είπα. Της ομάδας της Chelsea ανέλαβε το πιο δύσκολο έργο να ισοφαρίσει για 5η φορά, αλλά ο Νόγερ αναδεικνύεται μεγάλος πρωταγωνιστής, καταφέρει να αποκρούσει και να δώσει στον Πεπ Γκουαρδιόλα Μαλάκα, τι το έβαλα μαλάκα μου είναι. με την ομάδα της Bayern. Προλήφονται εδώ βέβαια, θα μείνει το τελευταίο. Μάλλον ο Ζωζέ Μουρίνιο ρωτάει τους φίλους της δικής του ομάδας, οι οποίοι συμπαραστάθηκαν για πολλή ώρα. Και τελευταία αγωνίστηκε με 10 παίκτες. Τελευταίο λεπτό της παράτασης, δεύτερο γκολ από τον Χάβι Μαρτίνεθ. Και τώρα κάνει στα πέναντι το τρόπαιο. Όλοι φυσικά πάνε πάνω του.